Πώς κατάφερε ο κακάσχημος Ήφαιστος να παντρευτεί τη θεά του έρωτα? Ως ένας από τους κύριους Ολύμπιους θεούς, ο Ήφαιστος διαδραμάτιζε κεφαλαιώδη ρόλο στη λατρεία των αρχαίων Ελλήνων. Ήταν ο θεός της φωτιάς, αλλά κυρίως της σιδηρουργίας, της χαλκουργίας, της μεταλλουργίας και οποιασδήποτε τέχνης ή τεχνικής είχε να κάνει με το πυρ. Ακόμα και γλυπτική και ξυλουργική φαινόταν να του ανήκουν. Τέτοια περίληπτη θέση κατήχε στο Ολύμπιο Πάνθεο. Ήταν εξάλλου γιος του Δία και της Σύρας και έτσι πέρασε στη μυθολογία των προγόνων μας ως ακμάζουσα ενσάρκωση κάθε φωτιάς, κυριολεκτικής και μεταφορικής, εξωτερικής και εσωτερικής, από τη φωτιά ενός ηφαιστείου δηλαδή μέχρι και εκείνη τη φλόγα που καίει μέσα στον άνθρωπο, εμπνέοντάς τον για δημιουργία. Ήταν όμως ακραία άσχημος ο φουκαράς και η δυσμορφία του θα τον έβαζε σε τεράστιες περιπέτειες. Ούτε η ίδια η μάνα του δεν τον ήθελε να φανταστείτε. Κι όμως αυτός ο πανάσχημος θεός κατάφερε όχι μόνο να επιστρέψει στον Όλυμπο, αλλά και να πάρει γυναίκα του, το σκοτεινό αντικείμενο του πόθου όλων των θεών, την πανέμορφη θεά του έρωτα, την ίδια την ενσάρκωση της σεξουαλικότητας, τη Φιλίδωνη Αφροδίτη, η υπεριώνυμη ομορφιά της οποίας είχε φέρει τέτοια αναστάτωση και καρδιοκτύπια στο βουνό των θεών που έπρεπε να βρεθεί μια λύση για να μην γίνουν όλα στάχτη από τους τόσους και τόσους μνηστήρες που την πολιορκούσαν. Και εκεί ακριβώς μπαίνει ο Θεός που δεν θα περίμενες με τίποτα να τη διεκδικήσει. Γιατί ήταν τόσο άσχημος ο Ήφαιστος? Μπορεί ο Όμηρος να μας λέει στην Ηλιάδα πως ο Ήφαιστος ήταν καρπός του έρωτα του Δία και της Σύρας. Ο Ησίωδος όμως στη θεογονία του αποκαλύπτει μία ολότελα διαφορετική εκδοχή, κάτι που επιβεβαιώνει και η βιβλιοθήκη του Απολόδωρου, του ψεύδο Απολόδωρου. Ο Ήφαιστος δεν ήταν καρπός αγάπης, αλλά αποτέλεσμα της έρηδας και της ζήλιας που είχε καθιδρυθεί στο θεϊκό ζευγάρι. Η Ήρα τον γέννησε με παρθενογέννηση, μας λέει ο Ησίωδος. Και όταν τον αντίκρισε για πρώτη φορά, τρόμαξε τόσο από την ασχήμια του που τον πέταξε κάτω από τον Όλυμπο. Εδώ συμφωνούν όλοι πως η κατατροπιασμένη Ήρα θέλησε να ξεφορτωθεί το παραμορφωμένο και κουτσό μωρό, κάτι που λογιζόταν ανεπανόρθωτη ανομαλία μέσα στη φυσική τελειότητα των Ολύμπιων θεών. Το θείο βρέθος έπεσε στη θάλασσα, όπου το έσωσαν οι Θέτης και οι Ευρυνόμοι και το μεγάλωσαν με αγάπη και στοργή, και αυτός τους ανταπέδωσε την καλοσύνη σφυριλατώντας πανέμορφα τεχνουργήματα και για τους δυο τους. Σε μετεγενέστερη εκδοχή του μύθου ήταν ο Δίας αυτός που πέταξε τον Ήφαιστο από τον Όλυμπο, όταν ο γιος προσπάθησε να σώσει τη μητέρα του από τις ανήθικες ορέξεις του Δία. Σε αυτή την ιστορία ο Ήφαιστος έπεφτε από το βουνό για μία ολόκληρη μέρα και προσγειώθηκε τελικά στη Λίμνο, όπου ανατράφηκε από τους ντόπιους και κουτσάθηκε μάλιστα από αυτή την πτώση. Δεν ήταν κουτσός από τη γέννα του, όπως ήθελε ο Όμηρος. Όπως και να έγιναν τα πράγματα πάντως, ο Ήφαιστος έγινε ξεφτέρης στη τέχνη του κατά την περίοδο της εξορίας του από τον Όλυμπο. Είτε κάτω από τη θάλασσα για τα επόμενα 9 χρόνια, προστατευόμενος της Νηριίδας, είτε πάνω στο νησί υπό την προστασία του Κιδαλίωνα, ο νεαρός θεός έμαθε τη τέχνη της σιδηρουργίας, αυτή που θα ξεκλείδωνε ουσιαστικά την επιστροφή του στην κατοικία των θεών, επιστροφή στον Όλυμπο. Και εδώ υπάρχουν 2 εκδοχές για τη βριαβευτική επιστροφή του Ήφαιστου στο Ιερό Βουνό. Η παλαιότερη μας λέει πως ήταν αποτέλεσμα της δίψας του για εκδίκηση κατά της Σύρας, που τόσο αποτρόπαια τον είχε ξεφορτωθεί. Της έφτιαξε λοιπόν ένα χρυσό θρόνο απαράμιλης ομορφιάς,
μόνο που ήταν μαγεμένος. Και όταν κάθισε πάνω του η μητέρα των θεών, παγιδεύτηκε από αόρατα δεσμά. Η Ήρα ζήτησε τη βοήθεια του για να απεκλωβιστεί, σηματοδοτώντας την μεγάλη επανωδό του στις κορφές του Ολύμπου. Κατά την άλλη εκδοχή ήταν οι άλλοι θεοί που του ζήτησαν να βοηθήσει τη μητέρα τους. Και όταν εκείνος αρνήθηκε, επιστράτευσαν το Διόνυσο να τον μεθύσει με κρασί και να τον σύρει στο βουνό επάνω σε γαϊδουράκι. Ακόμα, μετεγενέστερη εκδοχή για την επιστροφή του ύφεστου στον Όλυμπο. Η Ήρα που θαμπώνεται από τα ζηλευτά κοσμήματα που είχε φτιάξει ο μεγάλος μεταλλουργός στη Θέτιδα και τη ζητά να μάθει την ταυτότητα του τεχνίτη. Η Νηριίδα της αποκαλύπτει πως είναι ο γιος που είχε γκρεμίσει από τον Όλυμπο. Όταν μετανιωμένη η μητέρα πηγαίνει και τον βρίσκει και επιστρέφουνε παρέα στο όρος των θεών, όπου του έκτισε το περίφημο σιδηρουργείο του, παζαρεύοντας το χέρι της πέτρας του σκανδάλου. Όσο γινόταν αυτά, η Αφροδίτη είχε ήδη μετατραπεί σε αντικείμενο πόθου θεών και ανθρώπων. Διατηρούσε δεσμούς με θνητούς, όπως ο Άχυσης, ο πατέρας του Ενέα, και αθανάτους, όπως ο Άρης, ο Διόνυσος και ο Ποσειδώνας, και όλοι ανταγωνίζονταν για μια ματιά. Ο Δίας ανησυχούσε λοιπόν πως ο Όλυμπος οδεύει ολοταχώς σε εμφύλια σύραξη για το χέρι της πανέμορφης Αφροδίτης και αναζητούσε επίγουσα λύση. Ο Ύφαιστος από την άλλη είχε μόλις επιστρέψει στον Όλυμπο για να ελευθερώσει την Ήρα από το μαγεμένο θρόνο. Αντικρίζοντας τον Οδείας, ήξερε τι έπρεπε να κάνει: να δώσει την Αφροδίτη στο πιο άσχημο θεό, τελειώνοντας μία και καλή τον λυσαλαίο ανταγωνισμό των άλλων γιο του. Τους πάντρεψε γρήγορα, πιστεύοντας πως η πέτρα του σκανδάλου θα καταλάγιαζε στην αγκαλιά του άντρα της και η Ολύμπια ζωή θα επέστρεφε στην κανονικότητά της. Σύμφωνα με μία δεύτερη και δημοφιλέστερη εκδοχή, ωστόσο, ήταν ένα δαιμόνιο τέκνασμα του διψασμένου για εκδίκηση ύφεστου αυτό που έφερε στα χέρια του την πολυπόθετη Αφροδίτη. Ο Δίας προσπάθησε και αυτός να τον πείσει να ελευθερώσει τη μάνα του από το θρόνο παγίδα, μόνο που αγνοούσε πως ο ύφεστος είχε ήδη συμφωνήσει, γι' αυτό και επέστρεψε εξάλλου στον Όλυμπο. Συνειδητοποιώντας λοιπόν πως ο πατέρας του το αγνοούσε αυτό, εκμεταλλεύτηκε την ευνοϊκή για αυτόν επερίσταση και άρχισε τα παζάρια. Το χέρι της Αφροδίτης δηλαδή για την απελευθέρωση της Ήρας. Και έτσι ο κουτσός και δύσμορφος ύφεστος πήρε για γυναίκα του την πανόρια θεά του έρωτα. Δύσκολο πράγμα ο γάμος. Η ευτυχία του ύφεστου στο πλευρό της Αφροδίτης δεν μακροημέρευε όμως, καθώς σύντομα θα έπιανε την νόμιμη σύζυγό του στα πράσα με το γοητευτικό Άρη, το θεό του πολέμου. Ήταν ο ήλιος αυτός που του καταμαρτύρησε τον παράνομο δεσμό και ο ύφεστος τους έκανε τσακωτούς επάνω στη συζυγική κλίνη. Τους είχε στήσει παγίδα δηλαδή και έτσι τους ευνηδίασε παγιδεύοντας τους σε ένα μεταλλικό δίχτυ τόσο λεπτό που ήταν πρακτικά αόρατο. Και κατόπιν περιέφερε το γυμνό ζευγάρι σε όλο τον Όλυμπο, ατιμάζοντάς τους μπροστά στα μάτια των άλλων θεών. Όλοι γέλασαν με το πάθημά τους και ήταν ο Ποσειδώνας αυτός που έπεισε τον ύφεστο να τους απελευθερώσει, υποσχόμενος πως ο Άρης θα πλήρωνε για τη μοιχεία. Ο Όμηρος μας λέει στην Οδύσσεια ότι ο ύφεστος έσπευσε κατόπιν να επιστρέψει την άπιστη Αφροδίτη στον πατέρα της, τον Δία. Η Αφροδίτη πάντως ως σύζυγος του ύφεστου δεν αναφέρεται από όλες τις πηγές. Στην Ηλιάδα για παράδειγμα, ο Όμηρος ονομάζει ως σύζυγος του θεού της φωτιάς την Αγλαία, μία από τις χάριτες, λέγοντάς μας πως η Αφροδίτη ήταν ανήφευτη ερωμένη του Άρη, γεγονός που επιβεβαιώνει και ο Ησίωδος, καταμαρτυρώντας μάλιστα πως η Αγλαία
ήταν η νεότερη από τις Χάριτες, αλλά και στη μυθολογία της Λίμνου ο σύζυγος του Ύφαιστου αναφερόταν η νύφη Καβυρό. Μόνο στην Οδύσσεια βάζει ο Όμηρος τον τυφλό Φεάκα, Αηδό, Δημόδοκο, να εκμυστερευτεί πως ο Ύφαιστος και η Αφροδίτη είναι ανατρόγυνο και πως εκείνη τον απάτησε με τον Άρη κατά τη διάρκεια του Τροϊκού πολέμου. Μετά το διασυρμό του παράνομου ζεύγους από τον Ύφαιστο, η τροπιασμένη Αφροδίτη επέστρεψε στην Κύπρο και ο γάμος έλαβε τέλος. Ένας γάμος που για τον Ύφαιστο σήμαινε απόλυτη ευτυχία, όπως μας λέει ο Δημόδοκος, και για την Αφροδίτη εξαίσια δώρα που ούτε οι θεοί δεν είχαν αντικρίσει. Ο Θεός της φωτιάς της έφτιαχνε απίστευτης ομορφιάς κοσμήματα και τεχνουργήματα που τόνιζαν ακόμα περισσότερα τη σεξουαλικότητά της. Ποιος δεν έχει ακούσει για την περιβόητη ζώνη της Αφροδίτης? Και στώσει μας το κεντητό ζωνάρι που δενόταν κάτω ακριβώς από το στήθος της για να τονίζει τη θηλυκότητά της. Δώρο του Ύφαιστου ήταν. Αν γνώριζε όμως εκ των προτέρων το αντίκτυπό του στους άντρες, δεν θα της το έφτιαχνε με τίποτα. Γιατί όπως διαβεβαίωνε η ίδια η Αφροδίτη την Ήρα, Ηλιάδα, κανείς δεν θα μπορεί να της αντισταθεί αν βάλει στον κόρφο της την πλουμιστή αυτή λωρίδα.